Και δίδεται η εκκίνηση της πέμπτης υποδρομίας. Διαταγές του αφέτη και αυτή τη στιγμή δόθηκε η εκκίνηση της πέμπτης υποδρομίας που αποτελεί και αιχμή της σημερινής συγκέντρωσης. 8 εκλεκτοί καθαρόημοι ελληνικοί ήποι θα διεκδικήσουν το κλασικό έπαθλο του κριτηρίου διετών στην απόσταση των 1.800 μέτρων. Αρχικά για την πρωτοπορία, Ρίγκολετ το Junior είναι αυτός ο οποίος θα τεθεί επικεφαλής, ενώ στη δεύτερη θέση περνάει ο Γκούνιαν. Point Up βρίσκεται στην τρίτη θέση, λίγο πιο πίσω ακολουθεί ο Μοναδικός Έρωτας. Βαρύτιμος στην πέμπτη θέση, Αταχουάλπα λίγο πιο πίσω. Ρίγκολετ το Junior είναι στην πρωτοπορία, Γκούνιαν βρίσκεται στη δεύτερη θέση. Λίγο πιο πίσω ακολουθεί ο Point Up, Μοναδικός Έρωτας και Βαρύτιμος πάντα στην πέμπτη θέση. Αταχουάλπα από το εσωτερικό κάγκελο ακολουθεί στην έκτη θέση. Περάσαμε και το σημείο των 800 μέτρων με τον Γκούνιαν πλέον να έχει τεθεί επικεφαλής της υποδρομίας. Γκούνιαν από την εξωτερική, Μοναδικός Έρωτας λίγο πιο πίσω, Κοραλία στην τρίτη θέση. Λίγα μέτρα πριν την είσοδο στην τελική ευθεία, Γκούνιαν είναι αυτός ο οποίος θα μπει πρώτος, καταδιωκόμενος από το Μοναδικό Έρωτα. Κοραλία λίγο πιο πίσω, Point Up στην τέταρτη θέση. Βαρύτιμος βρίσκεται στην πέμπτη θέση. Πλησιάζουμε τα τελευταία 200 μέτρα της διαδρομής. Από μέσα ελαφρά πάντα προηγείται ο Γκούνιαν, Μοναδικός Έρωτας από την εξωτερική. Γκούνιαν και στη δεύτερη θέση πλέον έχει περάσει Κοραλία, η οποία έρχεται και με πολλές δυνάμεις. Γκούνιαν, Κοραλία θα είναι η νικήτρια του κριτηρίου διετών, αφήνοντας τον Γκούνιαν στη δεύτερη θέση. Μοναδικός Έρωτας και Point Up στις τιμητικές θέσεις.